Παιδιά, άμα... Καλά τα δεν τρέχει πολύ ρε μαλάκα. Ναι, καλά. Το έφερες καλά τα σε, Τρέχει πολύ. Τρέχει τώρα αυτό δεν τρέχει ρε μαλάκα. Πώς δεν τρέχει τώρα στο σπάνι. Καλά σε λέει ρε μαλάκα. Ζαλίστηκα γαμώ το πελάς γαμώ. Κάτω και λίγο δεξιά. Καλά σε λέει. Πού πας ρε. Αυτό φίλε είναι μου τέρμα. F16. Αυτό ήταν δύσκολο. Έλα ρε μαλάκα το βλέπεις. Ω φίλε αυτό είναι μου τέρμα. Πού είναι ρε Πάνω μας μαλάκα, μην το δεν το παίρνεις βλέπω. ρε μαλάκα. Θα πάει κρυφτό εγώ δεν μπορώ να τρέξω. Πάτα ρε. Δεν πέφτει ρε. Μαλάκα έχει περάσει... Τράβα τα γκάζια και κάτω καμιά σβούρα ρε. 2.000 ώρες πτήσης έχει περάσει ο χρόνος. Σβούρα κάνει αυτό. Έφυγε. Είδες κάνει. Μαλάκα. Δεν είδα. Εγώ δεν βλέπω ρε μαλάκα να σας γαμίσω. Φέρ' το εδώ και κάνε τώρα μαλάκα. Όχι έτσι ρε μαλάκα. Ανάποδα. Μου χλάς. Ανάποδα ρε μαλάκα. Πού το ρε.